Από χθες έχω μια μπλούζα εδώ που χρησιμοποιώ. Πάω εδώ σε αυτό το σημείο, ouch. Και πέρα από αυτό το σημείο τη βάζω και εδώ από πάνω. Δεν μου έχει δημιουργήσει κάποιο πρόβλημα, απλά επειδή η παγοκίστη είναι μακρόστενη, δεν μπορεί να πιάσει αυτό εδώ το στρογγυλό της πάνω μεριάς. Αυτό το λαδάκι και παγοθεραπεία για 15 λεπτά. Μπαίνω στη διαδικασία να σηκώνω πράγματι, να κάνω πράγματα. Φοράω τον φάκελο, ξεκουράζω όσο μπορώ. Τώρα πρέπει να κατέβω κάτω στους γονείς μου γιατί εμείς εδώ δεν έχουμε κουζίνα. Θα πρέπει να πάω να πιω την αντιβίωση. Έχω πιει και το χάπι του στομάχου, το οποίο χάπι στομάχου είναι αυτό εδώ. Κορτιζόνη. Το χάπι του στομάχου το έχω πιει. Απλά τώρα πρέπει να πάω να πιω τα πρωινά μου χαπάκια της κορτιζόνης. Είναι 2 το πρωί, 1 το μεσημέρι σήμερα και 2 το βράδυ. Χθες ήταν από 2.